Γεια σας, παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Στο βίντεο θα παίξουμε Fortnite και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε loot με πράσινο loot, μπλε loot και mauve loot. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα comment, like και ένα subscribe για περισσότερα βίντεο και αρχίζουμε. Λέω να πέσουμε Reckless Railways, μιας και θα έχει αρκετό κόσμο και θα κάνουμε πολλά kills, οπότε ναι, πάμε Reckless Railways. Μαζέψτε πράσινο όπλο, μαζέψτε. Όχι, εσένα δεν σε θέλουμε. Πράσινο όπλα, μάγκες! Α, δεν είναι πράσινο, δεν μπορώ να σε φάω. Μόνο με πράσινα. Μια φορά. Α, ούτε άσπρα, μόνο πράσινα. Δεν γίνεται αυτό. Είμαστε χωρίς loot. Μια φορά ήθελα κι εγώ πράσινα όπλα και μου πετάει μπλε. Εδώ, μήπως έχει πράσινα όπλα. Πράσινο. Στο καλό είναι. Αλλά δεν είναι όπλο. Όχι και AR, καλό. Μάγκα! Όπα ρε! Είναι καλό που δεν με κατάλαβε. Λογικά θα το συναντήσω στον δρόμο μου. Κάτι που δεν θέλω να γίνει. Έλα, φάγαμε και ένα άτομο. Έλα εδώ το μπλε chest. Τι ωραία. Πολύ χρήσιμο αυτό που μου πέταξε. Αυτός τώρα ρε παιδιά, πείτε μου λίγο ότι δεν είναι bot. Δηλαδή αυτό τώρα το πράγμα δεν ήταν bot. Θέλετε να μου πείτε. Δεν πέτυχε ούτε μία σφαίρα. Άντε bye. Για να μην έχεις τίποτα χρήσιμο. Όχι. Για τίποτα. Θα χυλάρει τώρα το μεντάλλιο ο κολόφροντος. Δεν έχουμε ελπίδες. Δεν έχουμε ελπίδες. Έχει χυλάρει από το πεντάλιο. Κάνει πορτούλες. Η γιαγιά μου ξέρει να κάνει πορτούλες ρε μάγκα. Γαλά. Peter Griffin's Hammer Pump Shotgun. Πάμε στο επόμενο. Rounded Rails. Πάμε να πέσουμε. Ήμασταν. Έλα εδώ μάγκα μου. Πού είναι αυτός ο μάγκας? Μπλε. Ναι. Δεν ήθελα εγώ να παίξω, να πολεμήσω με τον boss.
Ωραία φίλε, ένα άτομο. Τι έκπληξη. Γεια σου μάγκα μου. Γεμάτο bot στο παιχνίδι βλέπω. Και σνάιπερ, μη χειρατε. Και ακούω καλά. Και άτομο. Αυτός έχει καλά πράγματα. Ένα. Πάρε, αυτός είναι Γαλλός. Έχουμε και ένα Γαλλό. Όχι ρε φίλε. Τι είχε ρε, εντάξει. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν παιδιά, τώρα θα παίξουμε Love is Love. Τώρα θα παίξουμε μόνο με οπλάκια. Δεν βλέπω και πολλά move. Αυτό δεν είναι και πολύ καλό. Αλλά όλο και ένα move όπλο θα υπάρχει. Δεν γίνεται μόνο άσπρα. Μετά από 10 ολόκληρα τσέστ τα παράτησα και είπα να πάω κάπου αλλού στο χάρτη, μπας και βρω ένα move όπλο. Αλλά οι πιθανότητες ήταν λίγες, οπότε συνέχισα να ψάχνω μέχρι που το πήρα απόφαση και έφυγα. Εδώ προσπαθούσα 10 ώρες ολόκληρες να φωνάτω με το αυτοκίνητο μέχρι που μου έριξε ρουκέτα και αναγκάστηκα να φύγω από το αυτοκίνητο. Δείτε, θα καταλάβετε. Φλέγομαι! Άντε γεια! Τι έχει γίνει ρε φίλε? Ωραία. Δεν το πιστεύω ρε φίλε, δεν το πιστεύω αυτό που έγινε. Δεν το πιστεύω. Μάλλον ήταν όντως bot αυτός. Τι ήταν αυτό τώρα? Απλά έφαγα ένα άτομο με μια πίκαξ. Καλά εντάξει. Και λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα comment, ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!